Αυτό θα το κρίνει ο κόσμος, κύριε Χατζηνικολάου. Δεν θέλω να κάνω κανένα σχόλιο, κύριε Σαμαρά. Υπάρχουν πολλές εξέλιξεις στον χώρο της δεξιάς και της κεντροδεξιάς. Όταν θα έρθει η ώρα, θα τοποθετηθώ για αυτές. Δεν είναι το θέμα μας αυτό σήμερα. Που σημαίνει ότι σκέπτεστε να επανέλθετε στην ενεργό πολιτική δραστηριότητα. Θα τα δούμε, είναι πολύ νωρίς αυτά. Τώρα ακόμα είναι πάρα πολύ νωρίς. Πριν από 6 μήνες γίνανε εκλογές τώρα. Αυτό είναι λεπτομέρεια. Τώρα μήπως σας στοχοποιούν γιατί είστε εύκολος στόχος. Ξέρετε γιατί σας ρωτώ. Ένα λεπτό. Ναι, αλλά. Κύριε Χατζηνικολάου, εγώ έτσι όπως με τη συμπεριφορά. Κύριε Βουλγαράκη, εσείς. Να ρωτήσω μια σκέψη μόνο. Με τη λογική της πρότασης προανακριτικής του Πασόκ, δεν θα με εκπλήξει εάν με προτείνει και στην προανακριτική για την οικονομία, επειδή ψήφισα τον προβολισμό του κράτους. Δεν θα με εκπλήξει καθόλου. Δεν με εκπλήξει τίποτα. Αλλά ξέρετε κάτι, αυτό απαξιώνει στη συνείδηση του κόσμου την αίσθηση που έχει για τις προανακριτικές εξεταστικές. Την απαξιώνει. Τώρα, απ' την άλλη μεριά, εγώ ήθελα να σας ρωτήσω μήπως γίνατε εύκολος στόχος με τη δική σας συμπεριφορά και στάση. Για παράδειγμα, με το ότι είναι νόμιμο, είναι και ηθικό, ή με τα υπονοούμενα ότι η λειτουργία των offshore είναι κάτι το απόλυτα φυσικό. Και διάβασα στην ανακοίνωσή σας χθες και μου έκανε εντύπωση. Και δεν ξέρω αν είναι πραγματικά έτσι, αλλά για να το λέτε φαντάζομαι ότι θα σκέφτεστε ότι είναι κάτι που μπορεί να ερευνηθεί. Να λέτε ότι δεν έχετε καμία offshore. Η κρατούσα εντύπωση είναι ότι όλη η ιστορία με εσάς ξεκίνησε από κάποιες offshore στις οποίες συμμετέχετε. Ναι, κοιτάξτε, καταρχήν το τι είναι νόμιμο στερά το ξέρουμε όλοι. Το τι είναι ηθικό είναι υποκειμενικό. Άλλη αντίληψη για την ηθική έχει ο Α, Β, Γ, Δ. Εγώ δεν αναφερόμουν στην τοποθέτησή μου γενικά. Όπως βγήκε ότι ό,τι είναι νόμιμο και ηθικό, δεν το ποτέ αυτό εγώ. Εγώ είπα για μένα, μιλούσα για μένα. Και έλεγα ότι εγώ ό,τι έχω κάνει νομίμως ήταν και ηθικό. Με την έννοια δηλαδή ότι αυτό που έχω κάνει δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν αντίθετο στη δημόσια ηθική. Και έλεγα λοιπόν εγώ τότε ότι γιατί όλη η ιστορία έχει ξεκινήσει από μια περίφημη offshore, καλά τα λέτε. Είχα πει ότι εγώ ποτέ δεν είχα offshore. Πρέπει να σας πω ότι μου πει ο είχαν άλλα μέλη της οικογένειάς σας. Τι παρεξήγηση έγινε. Είχα εξηγήσει τότε ότι αυτή η υπεράκτια που δεν είναι σε πραγματικότητα offshore, είναι ευρωπαϊκή εταιρεία πλέον η Κύπρος. Ήταν μια εταιρεία την οποία είχε η οικογένεια τη σύζυγού μου και που όταν αυτή αποφάσισε να μεταβιβάσει ένα ακίνητο στη σύζυγό μου και σε μένα, εγώ είπα να δηλωθεί κανονικά στη Βουλή, να γίνει μια ελληνική εταιρεία ΕΤΕ και να πάει στη Βουλή. Και έτσι το δηλώνεται. Και είχα πει ότι αυτό είναι νόμιμο και δεν ήταν και ανήθικο. Αυτό είχα πει εγώ για μένα. Τώρα, βεβαίως, αυτό περιπλάκει, έχει μια ας πούμε θιαχλή επικοινωνιακή. Εγώ οπωσδήποτε έκανα λάθη στην προσπάθειά μου να το εξηγήσω. Δεν ξέρετε, όταν κανείς, εσείς κύριε Χατζηνικολάου, όταν κληθείτε να υπερασπίσετε τον εαυτό σας, εγώ σας λέω με την εμπειρία που έχετε, βέβαια θα κάνετε λάθη. Γιατί έτσι συμβαίνει κύριε Χατζηνικολάου. Κανένας όταν μιλάει για τον εαυτό του δεν είναι σε θέση να πει πράγματα με απόλυτη ηρεμία όπως έλεγε για κάποιον τρίτο, για κάποιον άλλο. Που είναι εύλογα και λογικά. Και ο κόσμος λογικά κάνει και διαρροτέτες. Του λέμε πώς είναι δυνατόν. Είναι όμως γνωστό ότι εγώ ήρθα να πω ενέσχεση στη διαδρομή του χρόνου, το οποίο χαιρίζεται στο 99% σε θύματα της οικογένειάς μου ή της γυναίκας μου. Και αυτό είναι δύσκολο στους συντάκτες. Αλλά αυτό είναι μια άλλη στάξιο συζήτηση να την κάνουμε πότε θέλετε. Εδώ η συζήτηση που γίνεται, είστε ένα από τα πρόσωπα που αναφέρονται στις συζητήσεις των πολιτών. Τώρα κάνουμε μια ανοιχτή συζήτηση και δεν είστε πια στην ενεργό πολιτική και μια ανθρώπινη συζήτηση. Το όνομά σας αναφέρεται ως παράδειγμα γρήγορου και ανεξήγητου πλουτισμού. Δηλαδή αναφέρουν τον Τζοχατζόπουλο και άλλους από το Πασόκ και εσάς από τη Νέα Δημοκρατία. Εμένα όμως εξηγούνται και Χατζηνικολάου. Εγώ δεν βρέθηκα ξαφνικά στα 50 μου με περιουσία. Εμένα έχει ο πατέρας μου, την οποία μετέβασε στα έφυγε και σε μένα. Τι να κάνω. Αυτό ήταν κάτι το οποίο εγώ δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά και αυτό. Ο Θεός να το συγχωρέσει, εν πάση περιπτώσει, με συνεβούλευσε. Είχα κάνει μια. Και από τα πρώτα πόθεν έσχε σας βγαίνει αυτή η οικονομική κατάσταση. Γιατί τα πρώτα πόθεν έσχε δεν δείχνουν κύριε Χατζηνικολάου, αυτά στα οποία αναφέρω. Εγώ εξελέγει 28 χρονών βουλευτής. Όταν εξελέγει βουλευτής, δεν είχα καν φορολογική δήλωση. Στη συνέχεια ο πατέρας μου μετέβασε. Μα γι' αυτό λέω ότι κάνει εντύπωση το πόσο πλούσιος γίνεται. Όχι, μα το γράφει. Είναι κληρονομιά, λέει δωρεάν ζωή από τον πατέρα του, κληρονομιά με τίτλο ιδιοκτησία στάδια από τον παππού του. Αυτά όλα φαίνονται. Άλλωστε στην Επιτροπή όταν πήγα κατέθεσα. Τοποθετήσαμε αναλυτικά. Ελεγμένο από ορκωτούς ελεγκτές λογιστές. Φαίνονται, όλα φαίνονται. Ακούστε κύριε Χατζηνικολάου, εάν ψάξει κανείς, όλα φαίνονται. Όλα φαίνονται. Εγώ με την περιουσία που βρήκα ούτε από σόλτης την πήρα το πουθενά. Την πήρα το σφαιρμό τον πατέρα μου. Τώρα, οι λογαριασμοί, αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Οι λογαριασμοί της Μονής Βατοπεδίου
δεν πρέπει να ανοίξουν. Βεβαίως, τα πάντα να Δεν έχουν ανοίξει. Να δούμε ποιοι πήραν χρήματα και ποιοι όχι. Τα πάντα και Χατζηνικολάου. Αλλά βέβαια, προσέξτε, να θυμίσουμε ότι υπάρχει. Που σημαίνει ότι είστε κι εσείς διατεθειμένος στους δικούς σας λογαριασμούς να ανοίξουν. Τους έχω ανοίξει τους δικούς μου λογαριασμούς. Όλους. Και όχι μόνο όλους. Τους έχω εξουσιοδοτήσει και την Βουλή και σε παλαιότερη φάση να ανοίξει τα πάντα. Και όχι μόνο αυτό. Η γυναίκα μου κατέθεσε γραφή του Συμβουλευτικού Συλλόγου ότι από την υπόθεση του Βατοπεδίου όχι μόνο δεν πήρε ούτε ένα ευρώ, έδωσε παραπάνω χρήματα. Από λάθος αναλογισμό δικό της. Και υπάρχει χαρτί του Συμβουλευτικού Συλλόγου Αθηνών με βεβαία ημερομηνία, επίσημο έγγραφο κτλ. Βεβαίως να ανοίξουν όλοι. Κύριε Χατζηνικολάου, εδώ η πολιτική ζωή της χώρας έχει σήμερα μια μοναδική ευκαιρία να μπει πραγματικά στην ουσία και να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο η Ελλάδα κινείται τα τελευταία πολλά χρόνια. Αυτό όμως, κύριε Χατζηνικολάου, δεν μπορεί να γίνει με φαρισαϊκό τρόπο. Ούτε με κυνήγι μαγισσών, ούτε με τη λογική του δώσε μας στην αρένα. Πρέπει να γίνει πραγματικά. Διότι αν το πράγμα αυτό δεν γίνει στις πραγματικές του διαστάσεις, όχι μόνο δεν θα οδηγήσει εκεί, αλλά θα οδηγήσει στο ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα. Και αυτό το οποίο εγώ θέλω να επισημάνω στην εκπομπή σας είναι ότι όλη αυτή η διαδικασία στο λαό αφήνει μια πικρή γεύση ότι τελικά δεν φτάνει πουθενά κανένας και για τίποτα. Αυτό όμως δεν πάει πουθενά, κύριε Χατζηνικολάου. Και αφορά όλα τα κόμματα. Θέλω να πω με λίγα λόγια ότι όλα στο φως, βεβαίως όλα στο φως. Τα πάντα. Όχι, τα πάντα στο φως. Τα πάντα στο φως. Αλλά από την άλλη μεριά δεν μπορεί να λες και του άλλου ότι εκινήσεις γιατί εκινήσεις, θες που εκινήσεις, γιατί έχει κάνει ένα επικοινωνιακό λάθος, διότι στη ζωή του δελφινοποιήθηκε νωρίς και βάλε απέναντι του πάρα πολύ κόσμο, με αποτέλεσμα με δικά του λάθη αυτά τα πράγματα να τα βρει μπροστά του κάποια στιγμή. Εδώ οι ακροατές έχουν στείλει πολλά μηνύματα για αυτό που είπατε πάλι σήμερα, ότι το ηθικό είναι υποκειμενικό. Μου γράφουν το ανήθικο είναι υποκειμενικό. Το ηθικό είναι ένα. Ου κλέψεις, ου πατήσεις τον όρκο σου, ου ψευδομαρτυρήσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Αλλά απλώς καμιά φορά η κοινωνία ζητάει διαφορετική ηθική από κάποιους και διαφορετική από κάποιους άλλους. Και τους συμπεριφέρει διαφορετικά. Στην εκπομπή σας πρόσφατα είχατε κάποιο κύριο, γιατρό, αν δεν θυμάμαι, δεν κάνω λάθος, που είπε ότι εγώ είχα μια χαλαρή σχέση με την εφορία. Δεν είναι να γίνεται κάτι. Ο κύριος Μιλονόπουλος. Δεν ξέρω πώς θα είναι το κύριο, δεν θυμάμαι το όνομα του. Μιλονάκης νομίζω. Μιλονάκης. Ναι. Λοιπόν, ακούω ας πούμε σε ρεπορτάζ που γίνονται ότι εντάξει, λέει, εγώ ας πούμε είμαι υδραυλικός και βγάζω μια απόδειξη ας πούμε γιατί θέλω να ζήσω. Ο άλλος ας πούμε ξέρω εγώ το λαμόγιο γιατί έτσι. Ακούστε, η ηθική, οι νόμοι ανταποκρίνονται στο συσχετισμό των κοινωνικών και πολιτικών δυνάμεων του ψηφίζει. Πάντως να σας θυμίσω και τι είχε γίνει με τη γυναίκα του Μπλερ όταν ακούστηκε ότι έπαιρνε δουλειές με την πλάτη του άντρα της. Έγινε κόλαση στην Αγγλία. Εάν, κύριε Χατζηνικολάου, αυτό η κοινωνία θέλει να το αποφασίσει, να το αποφασίσει. Εάν θέλει να το κάνει νόμο, να το κάνει νόμο. Αλλά δεν μπορεί οι μεν να πολιτεύονται με στερεότυπα, οι δε με νόμους. Αυτό είναι άλλη τάξη μέγεθος. Και σε κάθε περίπτωση για να επανέλθω, γιατί εμένα το ζήτημά μου τώρα είναι άλλο. Αυτή τη στιγμή εγώ παραπέμπομαι μόνο από το Πασόκ, γιατί είναι το μόνο κόμμα που ζητάει την παραπομπή μου, για ένα πράγμα το οποίο προφανώς δεν είναι έτσι. Προφανώς δεν είναι έτσι, γιατί αν ήταν όντως έτσι, δηλαδή αν όντως εγώ παρεμπόδισα μεταβίβαση αρχαιολογικών χώρων, τότε ο κύριος Γερουλάνος με το έγγραφό του τους αποχαρακτηρίζει στην πραγματικότητα. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί να σταθεί σε καμία λογική. Έρχομαι λοιπόν εγώ και λέω, ένα τέτοιο πόρισμα Εξεταστικής Επιτροπής μπορεί κανείς να θεωρήσει ότι πράγματι δημιουργεί προϋποθέσεις για να πει ο πολίτης, ρε παιδί μου, επιτέλους κάτι έγινε. Εγώ δεν λέω αν έχω κάνει λάθη, έχω κάνει λάθη να τα βρούνε. Αν έχω κάνει λάθη, μέσα. Δεν λέω αυτό. Αλλά δεν μπορώ και αυτό το φαρισαϊσμό, ο οποίος κάνει πλέον στο άλλο άκρο, κύριε Χατζηνικολάου. Και θα έρθει η ώρα, διότι θα κάνουμε κάποια στιγμή, που θα τα πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, με ονοματεπώνυμα. Διότι υπάρχουν συνάδελφοί σας στα κανάλια που μιλούν για πρόσωπα, για πράγματα και οι ίδιοι δεν έχουν τον εαυτό στον καθρέφτη. Υπάρχουν πολιτικοί, σε αυτό δεν διαφωνώ καθόλου. Υπάρχουν πολιτικοί που μιλάνε για φοροδιαφυγής και οι οποίοι οι ίδιοι έχουν συμπεριφερθεί ως δανειστές στο παρελθόν, χωρίς χαρτόσημα, χωρίς εφορίες, χωρίς υποθεμινές, χωρίς τίποτα. Και όμως η κοινωνία αυτό το περνάει έτσι. Γιατί ο άλλος έχει μια καλή δημοφιλία, ο άλλος έχει μια κακή δημοφιλία.